Η Αναστασία Μαρκομιχελάκη. Εσείς ποιος είστε? Δημοσθένης Καλλέργης. Μιλήσαμε και στο τηλέφωνο χθες το βράδυ. Η Αναστασία λείπει, δεν ξέρω πότε θα γυρίσει. Και εσείς ποια είστε? Η αδερφή της. Με συγχωρείτε τώρα γιατί έχω το φαΐ στη φωτιά. Μισό λεπτό. Η Αναστασία Μαρκομιχελάκη έχει μόνο έναν αδερφό. Τι θέλετε? 5 λεπτά από το χρόνο σας. Μόνο 5 λεπτά. Ωραία. Σας ακούω. Δεν σας λέει τίποτα το όνομά του? Ξέρετε πόσος κόσμος μπαινόβγαινε στα γραφεία, στα Χανιά. Που θέλετε να τους θυμάμαι όλους. Δεν θυμάστε τον άνθρωπο που τώρα κρατάτε την τύχη του στα χέρια σας? Αυτός όμως σας θυμάται. Θυμάται ότι ερχόταν και σας έλεγε για τα προβλήματα του πλοίου. 100 άνθρωποι τη μέρα έρχονται. Τι μου λέτε τώρα? Θυμάται ακόμα ότι λίγες μέρες πριν από το ναυάγιο μπορείτε... Σας είπα. Δεν θυμάμαι. Πόσα πήρες για να στείλεις έναν αθώο άνθρωπο στη φυλακή? Την οικογένειά του δεν τη σκέφτεσαι? Σκέφτεσαι αν ο γιος σου ήταν πάνω στο Φίνιξ? Ποιος θα τον έσωσε τότε? Εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ούς ο Θεός ξυνέζευξε. Ναι, αλλά δεν τον είδα το Θεό να έχει παντρευτεί και εκείνος μάλλον ξέρει καλύτερα. Τι λέτε κι εσείς? Does he know? Και Τούλα, μην πίνεις άλλο αγάπη μου, θα ζαλιστείς. Θα σας πω εγώ ότι την ιστορία της πολιτικής και της θρησκείας την έγραφουνε πάντοτε οι άντρες. Και τη Μαγδαληνή που τους ξέφυγε ήταν γιατί δεν μπορούσαν να την κουκουλώσουν. Φαρικίτιο έχει αυτή. Πολύ τσαούσα εμάς. Έλα ρε πάπη. Πάπη. Κάνω έτσι λίγο τη βάνα για να ζηλέψει ο γιος σου. Είναι ζηλιόρικο το γόρι μου. Παιδί πιάνεις εσύ. Μόνο τους θερινούς μήνες. Έτσι. Εκτός άμα βρει ο άντρας μου καμιά σπηλιά και με σύρει από τα μαλλιά. Έτσι. Αν δεν συμπέσει βέβαια περίοδος κυνηγιού. Πάντοτε. Και εσύ λοχαγέ, δεν θα επιτρέπεις ποτέ στην αραβωνιαστικιά σου να βγαίνει με Αλβανούς. Ναι. Με άλλες εθνικότητες μπορώ ή μόνο για τύρα να έχει ταξιδιωτική οδηγία? Και εσύ που μου κάνεις την ξύπνια, Ναι, πείτε μου δάσκαλε. θα φροντίσεις να υπακούς πάντα στις εντολές του ανδρό σου και εντός και εκτός του κρεβατιού. Την ευλογία σας, δέσποτα. Και λοχαγέ. Κύριε ταξίαρχε, μήπως μπορείτε να με πετάξετε και εμένα πιο κάτω? Χρυσό μου, έξω δεν είναι το αυτοκίνητό σου. Παραλίγο το στουκάρο, γι' αυτό στο λέω. Κρυβέ λόγια. Πού θέλετε να σας πετάξω, γιατί? Εσείς προς τα πού πηγαίνετε, ταξίαρχε? Εγώ Παπάγου. Καλή κοίτα σύμπτωση κι εγώ. Σε κεραμικό δεν μένεις, Κέτη. Ναι, αλλά πάντα ήθελα να μείνω παπάγου. Αυτό είναι. Άλλοτε θα σε περιμένω έξω. Καλό βράδυ! Καλή τύχη. Το καλό και Τούλα, να προσέχεις, καληνύχτα.